Στην κεντρική φόρμα προβολής των χρηστών παρουσιάζονται όλοι οι καταχωρημένοι χρήστες του προγράμματος. Υπάρχει δυνατότητα αλφαβητικής ταξινόμησης ανά στήλη ή ιδιότητα. Επιλέγοντας κάποιο συγκεκριμένο χρήστη, ανοίγει η φόρμα του συγκεκριμένου χρήστη από την οποία τροποποιείται η συγκεκριμένη εγγραφή. Παρέχεται επίσης η δυνατότητα φιλτραρίσματος για γρήγορη αναζήτηση. Στη φόρμα προσθήκη χρήστη καταχωρείται ένας καινούριος χρήστης δηλώνοντας το όνομα του χρήστη, τον κωδικό του χρήστη, μία περιγραφή και την ομάδα στην οποία ανήκει. Στην κεντρική φόρμα προβολής των ομάδων χρηστών παρουσιάζονται όλες οι καταχωρημένες ομάδες χρηστών του προγράμματος μαζί με τα δικαιώματα ανάγνωσης και εγγραφής της κάθε ομάδας. Επιλέγοντας κάποια συγκεκριμένη ομάδα, ανοίγει η φόρμα της συγκεκριμένης ομάδας από την οποία τροποποιούνται τα δικαιώματά της και εμφανίζονται όλοι οι χρήστες που ανήκουν στην ομάδα αυτή, οι οποίοι κληρονομούν τα δικαιώματα ανάγνωσης και εγγραφής. Παρέχεται επίσης η δυνατότητα φιλτραρίσματος για γρήγορη αναζήτηση. Στη φόρμα προσθήκης ομάδας χρηστών, ο γιατρός καταχωρεί μια νέα ομάδα χρηστών ορίζοντας τα δικαιώματα ανάγνωσης και εγγραφής στο ιστορικό του ασθενούς, στις διαγνώσεις, στη φαρμακευτική αγωγή και τις εξετάσεις. Έτσι, για παράδειγμα, στην ομάδα χρηστών γραμματής δύναται να παρέχει δικαίωμα ανάγνωσης της φαρμακευτικής αγωγής αλλά όχι των εξετάσεων, προστατεύοντας πιθανά προσωπικά δεδομένα του ασθενούς.